Πάρε πόδι. Αχ, νιάτα. Νιάτα χωρίς αντιοξύδωση δεν υπάρχει. Όλοι μας γερνάμε, όλοι μας αρρωσταίνουμε, κυρίες και κύριοι, από τις τοξικές ελεύθερες ρίζες. Αυτή είναι η αιτία που καταστρέφεται ο εγκέφαλος. Οι ελεύθερες ρίζες. Γιατί λέγονται ελεύθερες ρίζες? Διότι τους λείπει ένα ηλεκτρόνιο. Όταν πάρουν λοιπόν ένα ηλεκτρόνιο από την φυτική φόρμουλα C, ηρεμεί. Εάν υπάρχουν πολλές ελεύθερες ρίζες, δημιουργούν ακόμα περισσότερος. Οι ελεύθερες ρίζες λοιπόν, η μία καταστρέφει την άλλη. Οι ελεύθερες ρίζες λοιπόν θέλουν να ηρεμήσουν και χρειάζονται ηλεκτρόνια. Δώστε ηλεκτρόνια στις ρίζες. Δώστε ηλεκτρόνια στις ελεύθερες ρίζες. Δώστε ηλεκτρόνια στις ελεύθερες ρίζες. Οι ελεύθερες ρίζες είναι αυτές που έρχονται και πέφτουν πάνω στον εγκέφαλό μου και ξεκινάει η τρεμούλα, το Πάρκινσον. Οι ελεύθερες ρίζες έρχονται πάνω στον εγκέφαλο και μου δημιουργεί εμένα το Αλτσχάιμερ. Οι ελεύθερες ρίζες έρχονται πάνω στα νεύρα και έχω σκλήρηση κατά πλάκας. Από πού και ως πού έχουν εμφανιστεί τόσες σκληρίσεις κατά πλάκας? Ρωτάω. Είναι καμία μολυσματική νόσο? Κόλλησα σκλήρης κατά πλάκας, κόλλησα Αλτσχάιμερ, κόλλησα Πάρκινσον? Κυρίες και κύριοι, αυτή είναι που δημιουργεί τη ζημιά. Οι ελεύθερες ρίζες είναι τοξικές ουσίες. Γιατί? Διότι βρίσκονται σε ηλεκτρονική αναστάτωση. Τους λείπει ένα ηλεκτρόνιο και γι' αυτό λέγεται ελεύθερη. Άμα πάρει το ηλεκτρόνιο, τότε είναι παντρεμένοι. Οι παντρεμένες είναι ήρεμες. Οι ελεύθερες είναι μέσα στην τρέλα. Οι ελεύθερες ρίζες, κοπέλες, μόνο μπερδεύω. Οι ελεύθερες ρίζες είναι αυτές που πηγαίνουν και σας γερνάνε. Ρε εσείς, σήμερα σαν το ρουβά είμαι, είμαι 66 χρονών και έχω ένα... Από πού το πρόσωπό μου δεν έχει ούτε μία ρητίδα? Από πού? Από την φυτική φόρμουλα C, που την πίνω εδώ και 11 χρόνια πρωί, μεσημέρι, βράδυ, και από την αντιοξυδωτική φόρμουλα. Σήμερα λοιπόν η εκπομπή είναι αφιερωμένη στην αντιοξυδωτική φόρμουλα. Η χθεσινή εκπομπή ήταν στην φυτική φόρμουλα C, την οποία θα την παίρνετε πρωί, μεσημέρι, βράδυ, εφόρου ζωής, για όλους αυτούς τους λόγους, οι οποίοι είναι αναστάτωση οξυγόνου, μείωση αίματος και γενικά δημιουργία θερμότητος ακτινοβολίας. Μας βλέπει ο ήλιος, κάνουμε ελεύθερες ρίζες. Έτσι, ποιος εμποδίζει να σκάσει το δέρμα? Μου λέει ο Χόντο Σέντερ. Ρε εσύ, ο Χόντο Σέντερ βοηθάει την αφυδάτωση του δέρματος. Αυτός που φτιάχνει το δέρμα είναι η φυτική φόρμουλα C, που φτιάχνει αγκία αλλά και προστατεύει την ηλιακή ακτινοβολία. Η περιόδης ακτινοβολία σε ταράζει. Φυτική φόρμουλα C. Τώρα, επειδή η φυτική φόρμουλα C πρέπει να ξαναφτιάχνεται, να ανακυκλώνεται και να μην χαλάει ποτέ, σήμερα η εκπομπή είναι αφιερωμένη στην αντιοξυδωτική φόρμουλα. Και γιατί λέγεται αντιοξυδωτική φόρμουλα? Διότι περιέχει δύο βασικά πράγματα. Το λιποϊκό οξύ έρχεται
και αναγεννά και αναγεννά και αναγεννά και αναγεννά τη βιταμίνη C. Το λιποϊκό οξύ αναγεννά τη βιταμίνη C, οπότε λοιπόν έχουμε συνεχώς βιταμίνη C, φυτική βιταμίνη C. Ο σκοπός είναι ούτε ένα δευτερόλεπτο να μην μείνουμε ακάλυπτοι από αντιοξύδωση. Τα πάντα δημιουργούν οξύδωση. Πρώτα το τσιγάρο. Όταν καπνίζετε, αυτή λοιπόν η καύση του τσιγάρου δημιουργεί άπειρες ελεύθερες ρίζες. Ρουφάτε τις ελεύθερες ρίζες και πηγαίνουν στους βρόγχους, βροχίτιδες, στις κυψελίδες, πνευμονικό εμφύσιμα. Και γενικά ο καρκίνος των πνευμόνων, αγαπητοί κύριοι, είναι από τις ελεύθερες ρίζες. Από τι έχουμε ευξημένο καρκίνο, από τις υπερβολικές ελεύθερες ρίζες. Από τις υπερβολικές ελεύθερες ρίζες. Από τις υπερβολικές ελεύθερες ρίζες. Ποιος κάνει υπερβολικές ελεύθερες ρίζες? Ελεύθερες ρίζες όταν υπάρχει θερμότητα ή καύση ή ακτινοβολία δημιουργούνται. Η πηγή των καύσεων δημιουργεί ελεύθερες ρίζες. Καπνίζεις, καύσεις, ελεύθερες ρίζες. Τρως εσύ, να χάμε μια πετσούλα ρε, τρως εσύ αρνάκι, τα κάρβουνα όλα εδώ, καίνε το λίπος του αρνάκι και κάνουνε αβέρτα κουβέρτα ελεύθερες ρίζες. Δηλαδή μετά από ένα γεύμα στιβάρι κινδυνεύεις από έμφραγμα. Διότι όλες οι ελεύθερες ρίζες πέφτουν πάνω στην καρδιά, και την πηδάνε, λέω, και την ταλαιπωρούνε. Ο νους μου είναι στο χορό. Λοιπόν, οι ελεύθερες ρίζες, γιατί παθαίνουν εμφράγματα μετά από ένα πλούσιο γεύμα στιβάρι? Διότι καίγονται εδώ οι ελεύθερες ρίζες, με τα κάρβουνα έτσι ωραία, και πάνε κατευθείαν γκάπ στην καρδιά. Έμφραγμα λέγεται, έμφραγμα λέγεται. Άρα λοιπόν, για να μην πάθουμε έμφραγμα, πρέπει οπωσδήποτε να παίρνουμε πρωί, μεσημέρι, βράδυ φυτική φόρμουλα C και αντιοξυδωτική φόρμουλα. Όποιος διαβητικός, εγώ είμαι διαβητικός, όποιος διαβητικός δεν παίρνει την αντιοξυδωτική φόρμουλα κινδυνεύει από έμφραγμα ή εγκεφαλικό. Από εγκεφαλικό ή έμφραγμα. Όποιος μετά την ηλικία των 60 χρονών δεν παίρνει την αντιοξυδωτική φόρμουλα πρωί, μεσημέρι, βράδυ, κινδυνεύει από υπερβολική οξύδωση και όλες οι ελεύθερες ρίζες θα πάνε στην καρδιά και θα καταστρέψουν στεφανιαία, μυϊκό τείχομα και γενικά ξεχαρβαλώνουν την καρδιά. Και πώς φαίνεται ότι ο διαβητικός και ο κολόγερος και ο άνθρωπος της πέμπτης ηλικίας έχουν υπερβολική οξύδωση, έχουν πολλές ελεύθερες ρίζες? Πώς? Με μια ματιά. Κοιτάξτε το χέρι σας. Όλοι κοιτάξτε το χέρι σας. Εγώ κοιτάω το δικό μου. Εάν βρείτε πάνω στο δικό μου ένα λεκέ, ελάτε εδώ να μου σκίσετε το πτυχίο. Δεν έχει κανένα λεκέ. Όλοι λοιπόν λένε ότι αυτοί οι λεκέδες είναι από το σηκώτη ή από το γύρας. Αυτοί οι λεκέδες είναι από τις ελεύθερες ρίζες. Αυτοί οι λεκέδες είναι από τις ελεύθερες ρίζες. Έρχονται οι ελεύθερες ρίζες στο δέρμα, το οξυδώνουνε και δημιουργούν τις λεγόμενες λιποφουσκίνες. Αυτές οι λεκέδες λέγονται λιποφουσκίνες. Λιποφουσκίνες δημιουργούνται με τη χολυστερίνη, τα τριγλικερίδια, λιποφουσκίνες. Άρα λοιπόν οι λεκέδες λέγονται λιποφουσκίνες. Όποιος λοιπόν έχει μέσα του πολλές ελεύθερες ρίζες έχει πρώτα διαβητικός. Ο διαβητικός είναι μέσα στην καύση. Καύση.
Ο διαβητικός λοιπόν κάνει πολλές ελεύθερες ρίζες. Οι πολλές ελεύθερες ρίζες καταστρέφουν το δέρμα, τα αγκία, την καρδιά, τα πάντα και κάνουν λιποφουσκίνες. Οι γιατροί κυνηγάνε τη χολυστερίνη. Αυτό είναι το μισό. Πρέπει οπωσδήποτε να δίδουν οι γιατροί την φόρμουλα την αντιοξυδωτική. Διότι και λίγη χολυστερίνη να έχεις, παθαίνεις έμφραγμα. Ο Καρατζαφέρης με χαμηλή χολυστερίνη έπαθε έμφραγμα. Ο Καρατζαφέρης, αυτός ο γίγας της πολιτικής, έπαθε έμφραγμα με χαμηλή χολυστερίνη. Και τώρα οι γιατροί του δίνουν και λιμπιντόρ. Βέβαια, βέβαια. Διότι έχει πάει σε καθηγητάς πανεπιστημίου ο κύριος Καρατζαφέρης, έτσι. Παιδιά, από την υπερβολική οξύδωση, ο Καρατζαφέρης ήταν μέσα στο άγχος και δεν έπινε ούτε, είχε γραμμένα τη φυτική φόρμουλα σε, του φώναζα ρε Γεωργάκη, πάρε τη φυτική φόρμουλα σε. Μου λέει δεν προλαβαίνω. Η φυτική φόρμουλα σε και η φόρμουλα η αντιοξυδωτική, η φυτική φόρμουλα σε και η αντιοξυδωτική φόρμουλα, η φυτική φόρμουλα σε και η αντιοξυδωτική φόρμουλα, κάνουν ένα ζευγάρι το καλύτερο χορό. Φυτική φόρμουλα, αντιοξυδωτική. Κυρίες και κύριοι, εχθές σας παρουσίασα τους λόγους που πρέπει να παίρνετε την φυτική φόρμουλα σε και σήμερα σας εξηγώ ότι η αντιοξυδωτική φόρμουλα ξανανανεώνει, ξαναφρεσκάρει την φόρμουλα σε και εμποδίζει τη λιποφουσκίνη να κολλήσει στα αγκία, στο δέρμα, στον εγκέφαλο, παντού. Η οξύδωση των λιπαρών λέγεται λιποφουσκίνη. Λίπος μετουσιωμένο σε φουσκίνη. Λιποφουσκίνη. Άρα λοιπόν, γιατί οι γιατροί Ναπολέοντα, γιατί αυτοί οι επιστήμονες δεν δίνουν την φόρμουλα, την αντιοξυδωτική και τη φυτική σε να εμποδίζουν την οξύδωση και δίνουν βιτάμ, δίνουν μπεσέλ, μην τρώτε λίπη, να ρίξουμε τη χολυστερίνη, αφού ρε παιδιά το λιμπιντόρ καταστρέφει το σηκώτη. Το λιμπιντόρ, βέβαια, το γνωστό λιμπιντόρ που το παίρνουν όλος ο κόσμος, η παγκοσμιοποίηση επιβάλλει το λιμπιντόρ. Το λιμπιντόρ είναι το χειρότερο φάρμακο. Λοιπόν, χρειάζεται μόνο όταν έχεις 350 χολυστερίνη και λίγο. Αλλά γιατί να πάρεις το λιμπιντόρ, αφού έχει βγει το φυσικό λιμπιντόρ, το φυσικό λιμπιντόρ που βγαίνει από το κόκκινο ρύζι. Έχει μέσα και κιουδέκα, έχει και ηχθιέλαια. Γιατί να πάρω εγώ το χημικό λιμπιντόρ και να μην πάρω το φυσικό? Ρωτάω, γιατί ρε γιατρέ δεν δίνει στον άνθρωπο να μην πεθάνει, να μην πάθει κανένα έμφραγμα φυτική φόρμουλα σε και φόρμουλα αντιοξυδωτική? Διότι τα αγκία βουλώνουν σιγά. Πότε βουλώνουνε απότομα? Όταν θυμώσεις. Όταν θυμώσεις και ανέβουν οι αδρεναλίνες, παθαίνεις σπασμό και έμφραγμα. Έτσι ο πρώην έπαθε. Άγχος, σπασμό και ευτυχώς που τον προλάβαν, κυρίως τη ζωή του την οφείλει στους φρουρούς του, που τον αρπάξαν και τον πήγαν γρήγορα πάνω. Αλλά τι γίνεται? Όταν όμως είσαι καλυμμένος με το χυλικό μαγνήσιο, το οποίο τι κάνει? Εμποδίζει το σπασμό. Το χυλικό μαγνήσιο δεν χαλαρώνει μόνο τους μυς και το νευρικό σύστημα και κοιμάσαι ωραία. Δεν είναι μόνο αυτό. Δεν εμποδίζει μόνο τις γκράμπες ιστορίες που κάνω. Τι λέτε ρε? Το χυλικό μαγνήσιο μπαίνει σε 300 ένζημα και έτσι λοιπόν τα ένζημα αυτά βοηθάνε στην αντιοξυδωτική προστασία. Το αντιοξυδωτικό σύστημα είναι βιταμίνες και ένζημα. Βιταμίνες και ένζημα. Πώς ενεργοποιούνται τα ένζημα? Με το μαγνήσιο. Και όσοι θέλουν ακόμα περισσότερο μπορεί να παίρνουν κάθε πρωί και το σελήνιο που έχει μέσα και έψιλο. Και το σελήνιο. Άρα λοιπόν είσαι πλήρως σε ένα αντιοξυδωτικό πρόγραμμα.
Ποιος εμποδίζει το σκατογύρας? Επαναλαμβάνω, η φυτική φόρμουλα σε πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Η φόρμουλα η αντιοξυδοτική που περιέχει λιποϊκό και ρεσβερατρόλι και είναι περισσότερο αυτούς που υπεροξυδώνονται, όπως είναι η διαβητική. Εάν ο διαβητικός δεν πάρει την αντιοξυδοτική φόρμουλα, έχασε. Διότι η πολλή οξύδωση κάνει ζάχαρο. Η πολλή οξύδωση κάνει ζάχαρο. Η φόρμουλα η αντιοξυδοτική ήρθε για να μειώσει, για να σταντάρει, για να ελαχιστοποιήσει τις επιπλοκές του ζαχάρου. Αυτά, αν τα ακούσετε από άλλο γιατρό, πώς να σας πω, εμένα μου σκίσετε το δίπλωμα. Λοιπόν, κάθε μέρα μαλλιάζει η γλώσσα μου, πάρτε το μαγνήσιο, 2 το βράδυ, φυτική φόρμουλα σε, έτσι. Εν συνεχεία, για να έχουμε καλή ρευστότητα του αίματος, δεν είναι ρε το σαλοσπίρ, βρε κόπανε, σου κάνει πρόβλημα. Σούπερ ωμέγα 3, 3 εφόρους ζωής. Ισχυρή φόρμουλα B, εάν δεν έχεις πρόβλημα, 1 σου φτάνει. Και έτσι λοιπόν έχεις καλό οργανισμό. Εν συνεχεία τρως φρούτα, ξηρούς καρπούς, κάνεις και λίγο άσκηση με το Μανώλη και είσαι ρουβάς. Σήμερα παιδιά η εκπομπή είναι αφιερωμένη στα νιάτα και ο ρουβάς εκπέμπει νιάτα. Εγώ λοιπόν παιδιά είμαι ένας σύγχρονος ρουβάς και βγαίνω λοιπόν με παντελόνι ρουβά. Είμαι ένας ρουβάς. Και πού το οφείλω? Σκατόγερος δεν είμαι? 66 χρονών. Είμαι μισός αιώνας και 16 χρόνια. Σκατόγερος. Σταμάτησα να σκατογερνάω από τότε που παίρνω τη φυτική φόρμουλα σε... Ναπολέον ο Μέγας. Ναπολέον ο Μέγας. Με ξεσηκώνει. Ο Αντρίκος, ο συνονόματος 60 χρονών, έχει προσβληθεί η καρδιά του και έχει μια φλεγμονή. Έτσι λέγεται αυτό το πράγμα μυοκαρδίτιδα. Όλα ξεκινάνε από φλεγμονές, όλα. Δεν μπορούν οι γιατροί να βρούνε την αιτία. Άκουσε Αντρίκο. Οι γιατροί δεν μπορούν να βρούνε την αιτία και όλοι εσείς οι γιατροί δεν μπορούν να βρούνε την αιτία διότι δεν φαίνεται ούτε στις εξετάσεις ούτε στις ακτινογραφίες. Οι γιατροί πιάνουν τα προβλήματα όταν πλέον είναι σοβαρά. Εσύ λοιπόν Ανδρέα το έπαθες αυτό από μία χρονία φλεγμονή και κυρίως είχε ξεκινήσει από την υπερβολική οξύδωση. Οι ελεύθερες ρίζες δημιουργούν υπερβολική οξύδωση που λέγεται οξυδωτικό στρες και αυτό λοιπόν σου δημιουργεί φλεγμονή. Η μυοκαρδίτιδα είναι φλεγμονή. Είναι φλεγμονή της καρδιάς, του μυός της καρδιάς. Όλες οι χρόνιες παθήσεις, κυρίες και κύριοι, ξεκινάνε από την χρονία οξύδωση και τη χρονία φλεγμονή. Η χρονία οξύδωση κάνει χρονία φλεγμονή και όπου είσαι ευαίσθητος τρως το αγκούρι. Χρονία φλεγμονή είναι ο εγκέφαλος και κάνει Πάρκινσον ή Αλτσχάιμερ. Χρονία φλεγμονή είναι η καρδιά. Και η καρδιά φλεγμένη. Να το λοιπόν, μυοκαρδίτιδα. Τι σημαίνει ήτιδα ή τι σημαίνει φλεγμονή? Όλα είναι φλεγμονή και ξεκινάνε γιατί δεν παίρνετε βρε κόπανοι, πώς να σας πω κάτι, αγαπητοί μου Έλληνες, δεν παίρνετε την φυτική φόρμουλα σε. Η φυτική φόρμουλα σε σταματάει τις καρδιοπάθειες, τους καρκίνους, τις αρθρίτιδες. Σταματάει να μην σκατογερνάς κυρία μου και θέλεις μετά πατσουλιά, μπότοξ. Άμα παίρνεις κυρία μου φυτική φόρμουλα σε, θα κάνεις εσύ ένα δέρμα φοβερό. Μετά είναι ο φουστάνος. Θα σε κάνει έτσι. Είμαι ωραίος έτσι ρε. Ναπολέοντα, να πάω να κάνω μια επέμβαση. Τι λέτε ρε. Εγώ παίρνω τη φυτική φόρμουλα σε και μου φτιάχνει τριχοειδική
Αγγείωση. Ποιος ρε μου ανοίγει τα τριχοειδή αγγεία? Η φυτική φόρμουλα σε, τώρα που είμαι διαβητικός παίρνω την αντιοξυδωτική φόρμουλα, υπάρχουν οι φόρμουλες. Η αντιοξυδωτική φόρμουλα είναι για όλους, αλλά κυρίως για τους διαβητικούς. Ο Αντρίκος λοιπόν έχει καθαρά στεφανία. Άρα λοιπόν, εσύ λοιπόν είναι προσβεβλημένο το μυϊκό σου σύστημα. Γι' αυτό λοιπόν, Αντρίκο μου, θα πάρεις την φόρμουλα της καρδιάς. Η φόρμουλα της καρδιάς προστατεύει, βοηθάει το μυοκάρδιο με την καρνιτίνη, Q10 και ταυρίνη. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης, με εγγύηση. Από εκεί και πέρα πώς δημιουργήθηκε η μυοκαρδίτιδα, δεν θα σου πω ακριβώς αν είναι από τα τσιγάρα, από τα φαγητά, από τις γκόμενες, οτιδήποτε. Εγώ σου λέω από τις ελεύθερες ρίζες. Όλες οι παθήσεις, όλες οι χρόνιες παθήσεις, κυρίες και κύριοι, οφείλονται σε αυτές τις ξεκολιάρες, τις ελεύθερες ρίζες. Αυτές θέλουν να παντρευτούν και ζητάνε ηλεκτρόνια. Τις λέω ξεκολιάρες για να το καταλάβετε, γιατί ο ελληνικός λαός, εάν δεν του μιλήσει τη γλώσσα του, πάμε χάρη, άμα σας μίλαγα τελείως επιστημονικά, τι θα καταλάβετε? Ενώ σας λέω ότι αυτές σας παίρνουν τον άντρα, οι ελεύθερες ρίζες, οι Ρωσίδες, ευτυχώς τώρα μειωθήκανε οι Ουκρανέζες, αυτές, διότι είναι ελεύθερες, θέλουν ηλεκτρόνια και σας παίρνουν τον άντρα. Καταπολεμήστε τις ελεύθερες ρίζες με τη φυτική φόρμουλα ΣΕ και την φόρμουλα την αντιοξυδωτική. Πώς μπορώ εγώ λοιπόν να βοηθήσω τον ελληνικό λαό? Διαφορετικά υπάρχουν καταπληκτικοί ογκολόγοι. Παλιά ήταν 2-3. Τώρα είναι γεμάτο ογκολόγοι, διότι οι ογκολόγοι σε πιάνουν στη γωνία, διότι άμα έχεις καρκίνο θα σου κόψουν το βυζί, τα έντερα. Ελαττώνουμε τον καρκίνο, παρακαλώ κυρίες, με τη φυτική φόρμουλα σε πρωί, μεσημέρι, βράδυ, με την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, διότι ο καρκίνος προέρχεται από φλεγμονές, από υπερβολική παραγωγή ελευθέρων ριζών. Αυτές οι κακές, αυτές, Ναπολέοντα να το πω δυνατά, αυτές οι πόρνες δημιουργούν τη ζημιά. Αν δεν υπήρχαν αυτές, δεν θα καταστρεφόντουσαν ρε τα DNA να κάνουν καρκίνο στο βυζί, καρκίνο στα έντερα, παντού καρκίνο. Και πώς φουντώνει οι ελεύθερες ρίζες, πώς φουντώνει η φοιτήτριά μου, μπράβο αγάπη μου, με το τσιγάρο και να τρώμε παιδιά ό,τι σαχλαμάρα μας δίδει το σούπερ μάρκετ. Όλες οι τοξικές ουσίες δημιουργούν ελεύθερες ρίζες. Από τι ρε έχει αυξηθεί ο καρκίνος? Για να το συζητήσουμε. Από τι? Εγώ τρώω κάτι πεπόνια, η Δέσποινα η Καράκη μου στέλνει πεπόνια, μυρίζει όλο το σπίτι πεπόνι. Φάτε ρε φρούτα, φάτε αγνά πράγματα, φάτε αληθινή τροφή. Τι να σας πω. Πάει και ο Αντρίκος. Λοιπόν, φεύγω λοιπόν από τον Ανδρέα και πηγαίνω σε έναν πέδαρο 44 χρονών, ο οποίος έχει σκλήρηση κατά πλάκας. Και σας ρωτώ, σαν έξυπνοι μάγκες Έλληνες, σας ρωτώ, γιατί αυτός ο άνδρας έχει σκλήρηση κατά πλάκας? Κόλλησε τίποτε? Θα σας πω το εξής, ότι όντως μέσα μας μπαίνουν ιοί, οι οποίοι είτε δεν μας κάνουν αρρώστια, είτε μας κάνουν. Πιθανόν κάποιος ιός να μπει και μέσα, αλλά οι ιοί δημιουργούν ελεύθερες ρίζες. Το γράφω εδώ. Οι ιοί, οι οποίοι μπαίνουν αβέρτα κουβέρτα από το φάριγγα, οι ιοί δημιουργούν ελεύθερες ρίζες και οι ελεύθερες ρίζες πάνε στα νεύρα και τα καταστρέφουν. Με λίγα λόγια, πέδαρε, θα πίνεις όσα αντιοξυδωτικά αντέχει η τσέπη σου. Όταν έχεις λεφτά, ζεις περισσότερο. Να το ξαναπώ. Γιατί ρε κλέβουν οι πολιτικοί? Οι πολιτικοί είναι οι πιο έξυπνοι άνθρωποι.
Μορφωμένοι είναι διασυνδέσεις. Ο ένας πολιτικός βγάζει το μάτι του άλλου. Κλίκα είναι ρε μπουζούκια. Παίρνουν ένα αρχηγό, τον κάνουν ανώνυμο εταιρεία και αυτό λέει που λέγεται κράτος. Κράτος σημαίνει κόμμα, δηλαδή κράτος και κόμμα και κράτος είναι μαζί. Άλλες φορές είναι 2 κόμματα, 3 κόμματα και κάνουν μια ανώνυμο εταιρεία. Και αρχίζουν λοιπόν και παίρνουν, πώς λέγεται, το κογλίφι, νόμιμοι. Λοιπόν, παιδαρέ, ρίξε λεφτά, φυτική φόρμουλα σε 3 την ημέρα. Φόρμουλα αντιοξυδοτική 3 την ημέρα. Καρνοσίνη 3 την ημέρα. Σελήνιο 1. Και οπωσδήποτε μαγνήσιο και σούπερ ωμέγα 3. 2 μαγνήσια, 3 σούπερ 3. Και σούπερ ωμέγα 3. Και θα σου πω τι καλά που θα πας. Θα επιβραδύνουμε την εξέλιξη της οξυδώσεως των νεύρων. Οξυδώνονται τα νεύρα από τις ελεύθερες ρίζες. Χασιμότο. Προβλήματα θυροειδή, δώσε και με ένα μπάρμπα. Από τι έχουμε τόσα προβλήματα θυροειδή? Από τι? Κολλάμε θυροειδίτιδα? Μην τρελαθούμε. Ο θυροειδής καταστρέφεται, αγαπητοί κύριοι, από τις ελεύθερες ρίζες. Οι ελεύθερες ρίζες, η υπερβολική τοξίκωση του περιβάλλοντος και γενικά καταστρέφουν το θυροειδή και μόνο η φυτική φόρμουλα σε 3 την ημέρα, ένα σελήνιο, θα πάρει την ισχυρή φόρμουλα B, έτσι. Το σελήνιο έχει μέσα και και έτσι λοιπόν θα επιβραδυθεί η καταστροφή του θυροειδή. Έτσι, με εγγύης. Πάω λοιπόν τώρα στην Κατερινούλα, 75 χρονών, υποθυροειδισμός και όζους. Όλες οι γυναίκες έχουν ή χασιμότο ή υπερθυροειδισμό με όζους ή υποθυροειδισμό. Τι να κάνει? Αγάπη μου, σελήνιο το πρωί, σούπερ σελήνιο, μη σας δώσουν τίποτα άλλο, σούπερ σελήνιο που έχει μέσα και την το πρωί και θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ την αντιοξυδοτική φόρμουλα. Οι ελεύθερες ρίζες ερεθίζουν το θυροειδή και κάνει καρούμπαλα. Οι ελεύθερες ρίζες ερεθίζουν το θυροειδή και κάνει όζους. Οι ελεύθερες ρίζες. Ποιος είναι ο εχθρός όλων των οργάνων, φοιτήτρια? Οι ελεύθερες ρίζες. Αυτές οι Ναπολέοντα να το πω, αυτές οι ελεύθερες ρίζες, φοράνε κάτι μίνι και ξελογιάζουν τους άνθρωπους. Παιδιά, από τις ελεύθερες ρίζες χαλάνε τα σπίτια. Αυτές οι ξεκολιάρες μπαίνουν μες στα σπίτια που είναι συζευγμένες. Οι γυναίκες είναι συζευγμένες και τους παίρνουν τον άντρα, το ηλεκτρόνιο, τον άντρα. Παιδιά, τα πάντα είναι τα ηλεκτρόνια. Αν σας πάρουνε τους άντρες, σας παίρνουν τα ηλεκτρόνια. Αυτές όμως, εδώ λοιπόν οι ελεύθερες ρίζες είναι αναστατωμένος. Σου παίρνουνε τον άντρα, σου παίρνουνε το ηλεκτρόνιο και σε αρρωσταίνουνε. Πάρε μωρή, πάρε κυρία μου φυτική φόρμουλα σε, διότι υπερβολικές ελεύθερες ρίζες ή θα σου κάνει καρκίνο στο βυζί ή προβλήματα στο θυροειδή ή θα νιώθεις κόπος. 35 χρονών βγάζει ακμή. Ανεβαίνει η τεστοστερόνη, ερεθίζει τους σμιγματογόνους. Φίλε, άκουσα. Θα πάρεις προβιωτικά. Βέβαια, τα προβιωτικά είναι αυτά που θα ρυθμίσουν το ανοσοποιητικό. Θα πάρεις σπόρους φιλικών μικροβίων, μία το βράδυ φτάνει. Θα πάρεις φόρμουλα φυτική σε 3 την ημέρα και οπωσδήποτε θα παίρνεις και τις άλλες βιταμίνες. 2 μαγνήσια το βράδυ για να ηρεμεί το ορμονικό σου σύστημα και γενικά. 1 ισχυρή φόρμουλα B και 3 ηχθιέλαια. Έτσι λοιπόν εξισορροπείται η δράση των ορμονών. Διότι πολλές ορμόνες σου ανεβάζουν βέβαια το πουλάκι, αλλά κάνουν και ακμή. Και μην τα σπάς μωρό μου. Η Κατερινούλα παιδιά είναι, άστα να πάνε. Σκολίωση, κύφωση, οστεοπενία, κατάγματα, πονάει, τι να κάνει. Κατερινούλα μωρό μου, πάρε την φόρμουλα που δυναμώνει τα κόκαλα,
η φόρμουλα της οστοπορώσεως φτιάχνει καινούρια κόκαλα και μετά πάρε το βαλάντι, το χρυσοβαλάντι που παντρεύεται 21 Σεπτεμβρίου νομίζω, παντρεύεται ο χρυσοβαλάντης. Ο χρυσοβαλάντης λοιπόν τον παίρνεις μόνιμα στο σπίτι και σου κάνει ασκήσεις για σκολίωση, για σκύφωση, για σκολίωση, για κύφωση, για σκολίωση και κύφωση. Είτε παίρνεις και το μανόλι. Μανόλης και βαλάντης είναι το ίδιο πράγμα. Ο βαλάντης τα κάνει μόνος του και ο μανόλης σε μαθαίνει πώς να τα κάνεις εσύ. Και πονάει. Άκουσε, εκτός από την φόρμουλα της οστοπόρωσης, το οποίο θα παίρνεις μία πρωί, μία βράδυ, θα παίρνεις οπωσδήποτε 3 MSM, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, 3 MSM, 3 φόρμουλα αντιφλεγμονώδη, 3-3 και μπενφοθιαμίνη. Η μπενφοθιαμίνη δυναμώνει τα νεύρα και δεν πονάμε. 2 το πρωί, 2 το βράδυ. Ωραία. 83 χρονών ένα μάνουλο, έχει χολυστερίνη 180, αλλά με φάρμακο. Κυρία των 83 χρονών, γιατί ρε μωρό μου δεν παίρνεις το φυσικό φάρμακο? Υπάρχει μια φόρμουλα που ρίχνει τη χολυστερίνη, διότι είσαι 83 χρονών, άμα σου καταστρέψουν και το σηκώτη. Και επιπλέον, κυρία των 83 χρονών, για να ζήσεις άλλα 20 χρόνια, παρακαλώ, ισχυρή φόρμουλα B, 2 την ημέρα και ω3. Με εγγύηση ο Ρουβάς Φικιώρης. Ναπολεονούλη μου, Ναπολέοντα σκίζω, νιάτα, θέλω να χορεύω, να γυμνάζουμε, νιάτα. Παιδιά, εγώ είμαι αριστούχος του Πανεπιστημίου. Μην κοιτάτε που σας κάνω σαν κλαμάρες. Έχω δουλέψει, ο κόλος μου έχει αυτός από το διάβασμα. Και ειδικότητα έκανα και διδακτορικό, αλλά τίποτε δεν με έσωσε. Με σώσαν οι βιταμίνες. Πώς μπορώ να σας το πω? Και Ρουβάς έγινα και Φιτιός. Ναπολέοντα, ευχαριστώ. Εδώ είναι η ιατρική εκπομπή. Ναπολέοντα, σοβαρέψου. Παιδιά, όλες οι παθήσεις ξεκινάνε από τις ελεύθερες ρίζες. Όλη η Ελλάδα, παρακαλώ να το πει, να τα ακούσω. Παίρνετε να μας λέτε από πού ξεκινάνε όλες οι χρόνιες παθήσεις. Δεχόμαστε τηλεφωνήματα από όλη την Ελλάδα να μας πει ποια είναι η αιτία που αρρωσταίνουμε. Οι ελεύθερες ρίζες. Παρακαλώ. Θεσσαλονίκη. Ευχαριστούμε πολύ. Ελεύθερες ρίζες. Δράμα. Ελεύθερες ρίζες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κατερίνη. Ελεύθερες ρίζες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λάρισα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελεύθερες ρίζες. Γεια σου ρε Λαζόπουλε. Κατεβαίνουμε κάτω. Θήβα. Όλη η Θήβα ξέρει ότι οι ελεύθερες ρίζες αρρωσταίνουν τον άνθρωπο. Και κατεβαίνουμε κάτω. Αττική. Αχ, αυτή η Αττική είναι μέσα στο καυσαέριο, στο τσιγάρο, στα ποτά και στις γυναίκες. Ελεύθερες ρίζες. Οι ελεύθερες ρίζες δημιουργούνται και στην Κόρινθο. Όλη η Κόρινθος ξέρει ότι οι ελεύθερες ρίζες καταστρέφουν τον άνθρωπο. Όλη η Πελοπόννησο, μέχρι και στην πατρίδα μου τη Σπάρτη. Οι μόνοι που δεν παθαίνανε ελεύθερες ρίζες ήταν οι αρχαίοι Σπαρτιάτες. Γιατί δεν τρώγανε, πίνανε το μέλωνα ζωμό. Τι είναι ρε ο μέλωνας ζωμός, τι είναι ο μέλωνας ζωμός, τι είναι? Αίμα. Πίνανε το αίμα του γουρουνιού, το αίμα. Οι ελεύθερες ρίζες, παιδιά, μάθαμε επιτέλους από τι αρρωσταίνουμε. Και δεν θα παίρνετε, βρε Έλληνες, βρε οπαδοί, θα κάνω κόμμα, θα κάνω ένα κόμμα που θα το ονομάσω των ελευθέρων ριζών. Παιδιά, το μυαλό μου είναι πάντοτε στην πουτανιά. Ελευθέρων ηθών, ριζών, όλα αυτά. Αυτά καταστρέφουν τις οικογένειες. Πάρτε βρε κόπανη τη φυτική φόρμουλα C και τη φόρμουλα την αντιοξυδοτική για να σταματήσετε να σκατογερνάτε και να κάνετε πανάδες και λεκέδες. Μετά από τόση εισαγωγή δεν τρέπεστε να με ρωτάτε πού οφείλονται οι πανάδες? Ρωτάω αυτή την κυρία
μετά από τόση εισαγωγή, μετά από τόση θεωρία, δεν κατάλαβες κυρία μου ότι από τις ελεύθερες ρίζες δημιουργούνται οι πανάδες. Η ακτινοβολία δημιουργεί ελεύθερες ρίζες. Ο ήλιος δημιουργεί ελεύθερες ρίζες και οι ελεύθερες ρίζες σου κάνουνε πανάδες. Για να μην σου κάνει ο ήλιος πανάδες, εδώ φυτική σε 3 την ημέρα και φόρμουλα αντιοξυδωτική. Και βέβαια να κάθεσαι κάτω από μια ομπρέλα. Οι λεκέδες στο πρόσωπο το ίδιο πράγμα. Είναι εσωτερική υπεροξίδωση και ήλιος, εσωτερική υπεροξίδωση. Και πώς βοηθάμε λοιπόν με την φυτική φόρμουλα σε 3 την ημέρα, ένας σούπερ σελήνιο που έχει μέσα και και φόρμουλα την αντιοξυδωτική. Και τέρμα οι πανάδες και είσαι ωραία. Ρε Πέτρο, 60 χρονών, δεν ξέρεις ότι οι ελεύθερες ρίζες πέφτουνε στο ξερό σου και σου δημιουργεί εσένα προβλήματα? Πώς δημιουργούνται καταστροφές? Πώς δημιουργούνται? Οι ελεύθερες ρίζες, η φλεγμονή δημιουργεί ελεύθερες ρίζες. Η φλεγμονή, το γράφω εδώ, η φλεγμονή δημιουργεί ελεύθερες ρίζες. Έρχονται οι ελεύθερες ρίζες και σου καταστρέφουνε το χόνδρο, τους συνδέσμους, το μηνίσκο και πας κατά διόλου. Μη στεναχωριέσαι ρε Πέτρο, θα παίρνεις λεβέντη μου την φυτική φόρμουλα σε 3 την ημέρα, θα παίρνεις την φόρμουλα την αντιοξυδωτική 3 την ημέρα και για να σταματήσεις την υπεροξίδωση. Για να σταματήσεις τη φλεγμονή, φόρμουλα της φλεγμονής 3 την ημέρα και για να ξαναφτιάξεις το ξερό σου, το γονατάκι σου, φόρμουλα γονάτων. Όλα αυτά θα τα πάρεις. Διαφορετικά σε περιμένει ο Τσουτσάνης. Ο Τσουτσάνης είναι ο γνωστός χειρουργός των γονάτων. Πάει και αυτό... Να, 49 χρονών έχει μπει στην Ινσουλίνη. Καλά να πάθεις. Λοιπόν, έχει κάνει Ινσουλίνη. Φίλε, άκουσε. Η Ινσουλίνη είναι πολύ καλό φάρμακο. Λίγο παχαίνει, λίγο υπογλυκαιμία. Τώρα, για να μην πάθεις κακό από το ζάχαρο, σου συστήνω, πέδαρε, την φυτική φόρμουλα σε 3 την ημέρα. Την φόρμουλα την αντιοξυδωτική 3 την ημέρα. Διότι το ζάχαρο σου κάνει ελεύθερες ρίζες. Για να χτυπήσουμε τις ελεύθερες ρίζες, παίρνουμε την φυτική φόρμουλα σε 3 την ημέρα. Την φόρμουλα την αντιοξυδωτική 3 την ημέρα, έτσι. Και οπωσδήποτε αντί ψωμί τρώμε αμύγδαλα, διότι τα αμύγδαλα έχουν μαγνήσιο. Σας λέω, πάρτε μαγνήσιο. Το μαγνήσιο ανοίγει τους υποδοχείς για να μπει μέσα ινσουλίνη. Το μαγνήσιο λοιπόν, αν λείπει, κάνει αντίσταση στην ινσουλίνη. Με λίγα λόγια, πέδαρε, παίρνοντας μαγνήσιο θα χρειάζεσαι λιγότερη ινσουλίνη. Παίρνοντας τα αντιοξυδωτικά θα χρειάζεσαι λιγότερη ινσουλίνη, διότι πολύ ινσουλίνη κάνει ζημιά. Όλα τα φάρμακα λίγο δεν βλάπτουνε, το πολύ βλάπτει. Η Ελενίτσα 65 χρονών, το μωρό μου, παίρνει βιταμίνη D3. Βρε Ελένη, έχω πει, η D3 χωρίς την K2 είναι η ζημιά. Λάθος. Θα παίρνεις και την K2 και θα παίρνεις και την αντιοξυδωτική φόρμουλα. Όλος ο κόσμος πρέπει να παίρνει την αντιοξυδωτική φόρμουλα. Όλος. Γιατί? Διότι όλος ο κόσμος καπνίζει. Καπνίζεις, ελεύθερες ρίζες. Τρως πολύ, ελεύθερες ρίζες. Τρως πολλά γλυκά, ταλαιπωρείσαι στις ελεύθερες ρίζες. Είσαι στο αυτοκίνητό σου, εισπνέεις καυσαέριο, εκεί ελεύθερες ρίζες. Και γενικά ο άνθρωπος είναι μέσα στις ελεύθερες ρίζες. Και ρωτάω, γιατί δεν βγαίνει ο κύριος Βορίδης, που είναι ένας πολύ πετυχημένος υπουργός φαρμάκων, υπουργός φαρμάκων, να συστήσει στον κόσμο να παίρνει τη φυτική φόρμουλα σε... Ρωτάω, να πάρει μια εκπομπή, όπως παίρνω κι εγώ, από εδώ ο υπουργός Φικιώρης,
ο Καρατζαφέρης θα με κάνει υπουργό υγείας. Έχει κάνει υπουργό φαρμάκων, 2, φτάνει. Τώρα κάνει το Φικιόρι. Λοιπόν, πάρτε ρε για να γλιτώσετε από τις ελεύθερες ρίζες. Ποιος άλλος γιατρός θα σας τα βάλει στα κεφάλι σας? Ποιος άλλος? Ποιος? Εμβοές 68 χρονών. Για θεραπεύστε τις εμβοές, να δω. Για φορετεύστε. Λοιπόν, φίλε, γράψε. Για να πάρουν σειρά και άλλοι. Φόρμουλα χιλικού μαγνησίου 3. Φυτική φόρμουλα 3. Ισχυρή φόρμουλα B 2. Σούπερ ωμέγα 3. Και μπίλμπερι. Και έτσι θα φύγουν οι εμβοές. Χολυστερίνη στο Δημήτρη 48 χρονών με χάπια. Βρε Δημητράκη, αντί να πάρεις τα χάπια αυτά που είναι χημικά, να πάρεις την φόρμουλα της χολυστερίνης. Που βγαίνει από ρύζι, που έχει Q10, που έχει χθιέλαια, με εγγύηση. Και όσο για τα φουσκώματα λεβέντιμου, τα πεπτικά ένζημα. Γι' αυτό είναι τα πεπτικά ένζημα, για να βοηθάει στο ξεφούσκωμα. Άλλη γυναίκα έχει και φουσκώματα, τα αέρια βγαίνουν ή με ρεψίματα ή με φύσες. Τι είναι φύσες? Ναπολέοντα φύσες. Λοιπόν, κυρία μου, για να μην κάνεις ρεψίματα και φύσες, είναι τα πεπτικά ένζημα. Ένα πρωί, 2 μεσημέρι, ένα βράδυ. Αλλεργία 43 χρονών. Δώσε και με ένα μπάρμπα αλλεργίες. Αντί να πάρεις τη φυτική φόρμουλα C, θα πάρεις τη βιταμίνη C με κορσετίνη, διότι η κορσετίνη τσακίζει τις αλλεργίες. Και να πάρεις πρωί-βράδυ μπάτερμπε, πρωί-βράδυ μπάτερμπε. Παιδιά, το σούπερ λινολεϊκό οξύ λιώνει τα λίπη. Μου φύγανε τα βυζά μου, μου φύγανε εδώ τα λίπη. Παίρνω σούπερ λινολεϊκό οξύ και λιώνουν τα λίπη. Και εγώ παίρνω και το χρώμιο και μου κόβεται η μανία για γλυκά. Λοιπόν, 70 χρονών πέφτουν όλες οι ελεύθερες ρίζες σε μια 70. Όλες οι ελεύθερες ρίζες πέφτουν και τις κάνουν αρθρίτιδα. Μωρό μου, για να μην παθαίνεις αρθρίτιδα, φυτική φόρμουλα C 3 την ημέρα. Θα παίρνεις την φόρμουλα την αντιοξυδοτική 3 την ημέρα και επειδή το γόνατό σου είναι γριάς, θα παίρνεις τη φόρμουλα της αναπλάσεως των γονάτων και θα κάνεις κάτι πόδια χουλιανού. Τη θυμάστε? Με εγγύηση Ανδρέας Φικιόρης. Όσο τώρα για την τενοντίτιδα που έχεις, μπενφοθιαμίνη 2 πρωί 2 βράδυ και 2B. Η μπενφοθιαμίνη και η B ήρθαν να σώσουν τους ανθρώπους από τενοντίτιδες. Και βέβαια κάνει ενέσεις ο Στούμπος ο γιατρός. Ανδρέας Φικιόρης. Έχω να βουλιάζω μες στο ψέμα, τώρα κατάλαβα πως ήμουν ένα δέμα. Φεύγω.